Λοιπόν, βρήκαμε που είμαστε. Φτάσαμε εδώ, στο Ξανάντου. Εδώ. Κατεβαίνουμε τώρα, το Ξανάντου ήταν κλειστό. Chef Catering. Εδώ δεν ξέρει η παραλία. Κοίτα εδώ είναι η παραλία. Κοίτα εδώ τι. Ναι. Εδώ είμαστε, η παραλία μας, κάτω. Εδώ μια χαρά μας είναι. Έχουν πέσει μέσα από κάτω και κάνουν μπάνιο εδώ αυτοί. Τι έχουνε? Έχεις εδώ πέρα, μέσα η μότζα. Ω, δεν είδα. Είχε πέσει ένας και Έχιζε στον ύπνο. Φτάσαμε τώρα και από εδώ πρέπει να τερμάτισε ο δρόμος. Εδώ μπορούμε να παρκάρουμε. Εδώ από εδώ το βάλω. Και εδώ να κατέβεις. Ναι, εδώ. Ναι. Το βάλουμε εδώ. Ναι. Αλλά κοίτα πως είναι κάτω η θάλασσα. Καλά έχει. Πάμε να δούμε τι έχει προς την πορεία και βλέπουμε αν γυρνάμε. Εδώ σου λέει, δεν είναι για μπάνιο πολύ τέτοιο. Για Το λίγο. είπα εξ αρχής εγώ. Α, δεν είναι Δεν βλέπεις τι σήμα που λέει. Πού, είδες? Α, για εδώ κάτω. Στο τέρμα είναι που είναι επικίνδυνο. Εδώ έχει βράχια ρε. Εδώ δεν έχει τίποτα εδώ ρε, βράχια. Έκανε stop να περάσει. Ω, φίλε, κοιτά βράχια. Σχέδιο είναι. Εδώ πρέπει να φύγεις ποτού βαριάς φίλε. Ούτε κολονάκι. Δεν συζητάμε αυτό το πράγμα. Το βραδιά. Ναι, η παραλία. Μαλάκα, κοίτα παραλία. Αλλά έχει... Πώς θα λέγει μέσα στη θάλασσα ρε, είναι βραχώδης και τα γλιστράει, δεν έχει Εδώ χρόνο. τελειώνει παιδιά. Δεν πάμε μέσα να μην κολλήσουμε. Στάματα βάλω καμιά φώτα. Ναι. Άντε να δούμε τι κάνει. Για να μισούμε ταχύτητες. Πάμε. Εγώ λέω να βουτήξουμε κιόλας. Θα δούμε. Φτάσαμε εδώ. Νότιο κλίμα. Ωραία, κάναμε όλο το νησί. Στις μαγευτικές παραλίες ο Μπίπης. Να δούμε, Πρόκος. Κοίτα πας εδώ, θα πάω και κινητό μου. Είστε ρε παιδιά μου κάπου.